Καταρχήν θα ήθελα να σας διαβάσω μια ανακοίνωση ή ένα χαιρετισμό που έκανε η Δήμαρχος Αλόβου, σας είπα, για λόγους πολλών υποχρεώσεων σήμερα δεν θα μπορέσει να είναι μαζί μας. Όπως είναι σε όλους γνωστό, την 29η Ιουνίου η πόλη γιορτάζει δύο σημαντικές γιορτές. Είναι η μέρα του Πολιούχου της πόλης, του Αποστόλου Παύλου, που άνοιξε τον δρόμο για τον χριστιανισμό στην Ευρώπη, αλλά και είναι η μέρα στην οποία απελευθερώθηκε η πόλη από τους Βουλγάρους κατακτητές, τους Ινδιάνους, μετά τη μακρά Οθωμανική κυριαρχία. Έτσι τιμάμε λοιπόν τους ήρωες της ελευθερίας και τους αγώνες τους και διοργανώνονται εδώ και πολλά χρόνια εκδηλώσεις για που φέρνουν το τίτλο «Τα Ελευθέρια». Φέτος γιορτάζουμε τα 102 χρόνια απελευθέρωσης της Καβάλας και ενσωμάτωσής της στον εθνικό κορμό. Και αυτή η περίοδος είναι μια πολύ δύσκολη περίοδος για τη χώρα, ίσως κατά πολλούς η δυσκολότερη στην μεταπολιτευτική περίοδο. Οι δύσκολες χρονικές συνθήκες μας κάνουν όλους να αναλογιζόμαστε και να θυμόμαστε τους αγώνες των προγόνων μας και των πατεράδων μας και των παππούδων μας, και έτσι να παίρνουμε θάρρος ότι είναι σοβαρές δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε, αλλά η ελληνική κοινωνία και το ελληνικό κράτος έχει περάσει ακόμα μεγαλύτερες δυσκολίες και ανταπεξήλθει. Η μνήμη όμως είναι ζωή και τρέφει τη ζωή, και για τον λόγο αυτό διασώζουμε, περισυλλέγουμε και καταγράφουμε όλα τα στοιχεία που αφορούν την ιστορία της πόλης μας. Όπως θα διαπιστώσετε, φέτος υπάρχει ένα πλούσιο πρόγραμμα που περιλαμβάνει διάφορες εκδηλώσεις και διαφόρων τύπων εκδηλώσεις. Έχουμε μουσική, έχουμε εκδηλώσεις λόγου, χορευτικές εκδηλώσεις στα διάφορα δημοτικά διαμερίσματα της πόλης, δηλαδή και στην Καβάλη και στο Δήμο Φιλίππων, και προβάλλεται η δημιουργική διάθεση όλων των συμπολιτών μας, όπως θα σας εξηγήσω και παρακάτω. Υπάρχει φέτος η μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε στην Καβάλα το Ελληνικό Ίδρυμα Ιστορικών Μελετών, που θα προβάλλει τρεις από τις πιο αξιόλογες ιστορικές παραγωγές του για τη Θεολογική Σχολή της Χάλκης, για την Ήμβρο και για την Τένεδο, ενώ για πρώτη φορά πανελλαδικά θα προβληθεί η καινούργια ιστορική παραγωγή που θα αφορά το Καστελόριζο. Θέλουμε να καλέσουμε όλους τους καβαλιώτες και τους καβαλιώτισσες να λάβουν μέρος στις εκδηλώσεις των ελευθερίων του Δήμου μας, να αποδώσουμε τον οφειλόμενο φόρο τιμής στους αγωνιστές προγόνους, ενθυμούμενοι όμως ότι εκείνο που πρωτεύει σε μέρες δύσκολες όπως αυτές είναι να συνεχίσουμε να βιώνουμε την αλληλεγγύη προς τους έχοντες ανάγκη και να θυμόμαστε και να κοιτάμε προς το μέλλον. Σε προσωπικό επίπεδο, σαν Αντιδημαρχία Πολιτισμού, να σας πω ότι είναι ένα πρόγραμμα που έχει δομές που έρχονται από το παρελθόν. Δηλαδή, παρότι τα ελευθέρια φαίνονται με πολλές μέρες, υπάρχουν μέρες που είναι αφιερωμένες στο πρόγραμμα, όπως η 28η, 29η και η 30η Ιουνίου, στις οποίες δεν γίνονται εκδηλώσεις, αλλά είναι αφιερωμένες στο θρησκευτικό κομμάτι των εορτασμών, με την δοξολογία, με τον Εσπερινό, με την τελετή στον αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων. Υπάρχουν δραστηριότητες οι οποίες γίνονται στο δημοτικό διαμέρισμα των Φιλίππων, που σχετίζονται περισσότερο με τον Παύλο, όπως η χοροδιακή συνάντηση και η συνάντηση των εκδηλώσεων των συλλόγων. Και από την άλλη υπάρχει η παράδοση της Καρβάλης, που είχε τον παλιό τίτλο «Ήλιος και Πέτρα», έχει γίνει ονομαστεί τώρα η Χωρί του Φώσου, και θα είναι ένας διάλογος με την Καρβάλη, όπου θα έρθουν εδώ να παρουσιάσουν και ένα τμήμα αυτής της εκδήλωσης. Θα υπάρχουν, εκτός από τις προβολές αυτές του ντοκιμοντέρ, θα υπάρχουν εκδηλώσεις μουσικές, γιατί ξεκινώντας στις 20-21 του μηνός μπορούμε να συμπεριλάβουμε σε εκδηλώσεις και την Παγκόσμια Μέρα Μουσικής, 2 Δία της πόλης, τις 20 των Νεοδίων Νεάπολης, και στις 21 το Δημοτικό Οδείο θα έχουν εκδηλώσεις στην παραλία. Θα υπάρχουν και πιο μεγάλες, γκλαμουράτες εκδηλώσεις, όπως η συναυλία της Δάρα και του Παπαδημητρίου πάνω στο κάστρο. Θα υπάρχουν ελαιογραφικές που θα είναι ο Σύλλογος Νεάπολης, ένα φεστιβάλ που κάνει και ενσωματώνεται στο πρόγραμμα. Και θα ήθελα τέλος να σημειώσω ότι ξεκινάμε και ένα καινούριο θεσμό. Ακούγεται λίγο καθυστερημένος όσον αφορά το μέρος του χρόνου, την περίοδο του χρόνου που το ονομάζουμε την Άνοιξη των Δημιουργών. Βέβαια, με αυτόν τον καιρό μπορούμε να το ονομάσουμε το φθινόπωρο ή
πάντως καλοκαίρι δεν θα είναι και έτσι δεν πέφτουμε πολύ έξω. Είναι μια προσπάθεια του Δήμου να διαμορφώσει ένα θεσμό όπου θα αναδεικνύεται η δημιουργική ικανότητα των πολιτών, θα δίνει βήμα δηλαδή στους δημιουργούς της Καβάλας και με την ελπίδα κάποιοι από αυτούς να αποκτήσουν το πραγματικό κοινό που τους αρμόζει και κάποιες από τις δραστηριότητες που βρίσκονται ας πούμε στο ημίφος να μπορέσουν να αποκτήσουν πραγματικά επαγγελματικό χαρακτήρα. Οι εκδηλώσεις θα ολοκληρωθούν στις 6 Ιουλίου με μουσική εκδήλωση και με πυροτεχνήματα στην παραλία. Επίσης είναι ευχάριστο ότι στις εκδηλώσεις του Λυκείου Ελληνίδων θα υπάρχει και η αντιπροσωπεία από το Λύκειο Ελληνίδων του Σίδνεϊ. Είναι κατά κάποιο τρόπο η ανταπόδοση της επίσκεψης που είχε κάνει το Λύκειο Ελληνίδων στην Αυστραλία και με την υποστήριξη του Δήμου. Από την πλευρά μου να σας πω τέλος ότι όλα αυτά έχουν κόστη τα οποία δυστυχώς γίνονται δυσβάσταχτα όπως είναι η κατάσταση, αλλά η επιθυμία είναι η πόλη να διατηρεί μια ζωντάνη όλο το καλοκαίρι. Έτσι, ξεκινήσαν υπάρχουν οι εκδηλώσεις εντός των τυχών που γίνονται στην περιοχή της Παναγίας με το Σύλλογο, με τον Μόχα, με τη στέγη των Φίλων Γραμμάτων και Τεχνών. Σήμερα είναι η δεύτερη παράσταση του Αρτελιώτη, θα υπάρξουν περιφέρεια, μετά ακολουθεί το φεστιβάλ Φιλίππων Καβάλας και μετά είναι και το φεστιβάλ Παπαγιάννου, έστω να υπάρχει όλο το καλοκαίρι ένα σύνολο εκδηλώσεων. Τα χρήματα είναι πάντοτε ένας περιοριστικός παράγοντας, όσο και αν φαίνονται απλά τα πράγματα. Οι μεγάλες εκδηλώσεις, ιδιαίτερα με μεγάλα ονόματα της Αθήνας, εν τέλει δεν μπορούν να πέσουν κάτω από το πενταψήφιο νούμερο και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρός αναστατικός παράγοντας. Εμείς για πρώτη χρονιά που έχουμε την ευθύνη, και εγώ λίγο παραπάνω, έχω το κοντέρ και γράφει για να δω πώς θα φτάσει η χρονιά για να έχουμε πια μια τάξη μεγέθους και να δούμε πώς θα μπορέσουμε να το διαχειριστούμε από τον χρόνο καλύτερα. Εκτός όμως από τα χρήματα, βασικό είναι να υπάρχει και μια ομάδα που εργάζεται. Να ευχαριστήσω τη Διεύθυνση Πολιτισμού της Δημοφέλειας και ιδιαίτερα την άλκηστη τη Βλάκου που με τη μεθοδικότητά της προετοιμάζει αυτά τα πράγματα. Έχουν πέσει ίσως πάνω τους περισσότερα και υπάρχει το άγχος να φτάνουμε σχεδόν την τελευταία μέρα στην προετοιμασία των ενδείχων και του προγράμματος, διότι πίσω από ένα τέτοιο πρόγραμμα που βλέπετε υπάρχουν πολλές και νομικές υποχρεώσεις και συμφωνίες και ακυρώσεις και μεταβολές. Θα ήθελα πάντως να σημειώσω ένα ουσιώδες ζήτημα, ότι η πόλη πρέπει να διεκδικήσει από τις κεντρικές δομές του Υπουργείου Πολιτισμού ένα μεγαλύτερο μερίδιο παρουσίας τους εδώ. Έτσι, αναφέρω χαρακτηριστικά ότι είχαμε τη σκέψη για μια συμφωνική ορχήστρα να έρθει και επειδή η κρατική ορχήστρα της Θεσσαλονίκης δεν ήταν διαθέσιμη, μιλήσαμε με τη Δημοτική Ορχήστρα της Θεσσαλονίκης, το οποίο, αν σας φαίνεται ότι θα ήταν μια οικονομική λύση, αυτή η λύση κατέληξε να κοστίσει 5.000 ευρώ. Και πέρα από τα χρήματα, τελικά το πόλεψε και η ημερομηνία. Άρα σημαίνει ότι πρέπει σε όλα τα επίπεδα να διεκδικήσουμε ένα μερίδιο από τις δημόσιες υποδομές. Η λυρική σκηνή κάνει πολύ καλά και παίζει στο Φεστιβάλ Αθηνών. Δεν είπαμε να έρθει η Τόσκα ολόκληρη από εκεί, αλλά πρέπει να δημιουργηθούν και ευέλικτα σχήματα από αυτές τις κεντρικές δομές, τα οποία μπορούν να επισκέπτονται και την περιφέρεια. Δεν πληρώνουμε φόρο μόνο οι Αθηναίοι, πληρώνουμε και οι Θεσσαλονικοί, πληρώνουμε και εμείς. Παρ' όλα αυτά, η πόλη έχει κατορθώσει να συγκροτήσει ένα πρόγραμμα. Ελπίζω ότι ο καιρός θα βοηθήσει, γιατί έχει αρκετές ανοιχτές εκδηλώσεις και θα ζωντανέψει το κέντρο. Υπάρχουν και άλλες εκδηλώσεις από ιδιώτες εκείνο τον καιρό, από άλλους φορείς, οπότε πιστεύω ότι θα είναι ευχάριστο να κυκλοφορήσουμε κάτω. Και εγώ να ευχηθώ να είμαστε γεροί και με ευρώ να πληρώσουμε και του χρόνου τις εκδηλώσεις και να καλέσω την πρόεδρο της Δημοφέλειας να πει και εκείνη δύο λόγια για την εκδήλωση. Νομίζω ότι ο Μιχάλης κάλυψε σχεδόν όλα τα επίπεδα. Είναι ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα, παρόλο έκανε ανοίξει ο Μιχάλης για τα οικονομικά δεδομένα. Παρόλα αυτά προσπαθήσαμε να είμαστε αφενός συγκρατημένοι, αφετέρου δε
να μην λείψει σε τίποτα από την εκδήλωση των ελευθερίων, διότι θεωρούμε ότι η ελευθερία είναι μια πολύ σημαντική γιορτή για την Καβάλα, είναι μια διπλή γιορτή. Αφενός με συμπληρώνεται 102 χρόνια από την απελευθέρωση της πόλης μας, αφετέρου δε έχουμε και την χριστιανική γιορτή μας, γιορτάζει ο Πολιούχος μας, ο Απόστολος Παύλος. Οι εκδηλώσεις, όπως θα δείτε, ξεκινούν καταρχήν από τις 20 Ιουνίου και ολοκληρώνονται στις 6 Ιουλίου και μάλιστα ένα διήμερο συμπίπτει από τις 4 ως 6 να έχουμε εκδηλώσεις και από το Φεστιβάλ Φιλίππων και από το Ελευθέρια. Εγώ θα επικεντρωθώ λίγο στο πρόγραμμα αυτό καθ' αυτό. Για μένα χωρίζεται σε 7 ενότητες. Στη μουσική ήδη σας είπε κάποια πράγματα ο Μιχάλης, γι' αυτό θα προσπαθήσω να είμαι λίγο περισσότερο περιληπτική για να μην κουράζουμε. Έχουμε λοιπόν σε μουσική, χορό, ξεναγήσεις, που εδώ μάλλον θα αναφέρω εγώ γιατί ο Μιχάλης μάλλον δεν ήθελε να σας κάνει μνήα για τις 2 πολύ σημαντικές ξεναγήσεις που έχουμε, που είναι και αυτό κάτι καινούργιο και πρωτοποριακό και καλό να υπάρχει συμμετοχή, αν και είναι περιορισμένος ο αριθμός αυτών, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά, θα το εξηγήσουμε όμως λίγο αργότερα. Φυσικά τις γιορτές του Αποστόλου Παύλου, τις δράσεις των συλλόγων που έχουμε και τις εκθέσεις που ήδη ανέφερε ο Μιχάλης. Όσον αφορά λοιπόν τη μουσική, καταρχήν είναι αφιέρωμα στην Παγκόσμια ημέρα μουσικής, η οποία γιορτάζεται στις 21 Ιουνίου. Ανοίγουμε και κλείνουμε λοιπόν το πρόγραμμα με μουσική από καλλιτέχνες της πόλης μας και για έναρξη έχουμε το Σαββάτο στις 20 του μηνός, για έναρξη έχουμε μάλλον τα 2 Δία και για κλείσιμο τοπικά συγκροτήματα με έντεχνο και λαϊκό πρόγραμμα και ενδιάμεσα έχουμε τη μεγάλη συναυλία στο Φρούριο. Έχουμε λοιπόν την έναρξη το Σάββατο με την καλοκαιρινή συναυλία μουσικών σχημάτων του Οδείου Νεάπολης, ενώ την Κυριακή, που είναι και η Παγκόσμια ημέρα της μουσικής, έχουμε την καλοκαιρινή συναυλία μουσικών συνόλων του Δημοτικού Οδείου Καβάλας. Όπως επίσης φυσικά και για τη συναυλία με τη Φωτεινή Δάρα και τον Δημήτρη Παπαδημητρίου, που ήδη σας είπε ο Μιχάλης. Να σημειώσω αυτό το σημείο ότι όλες οι εκδηλώσεις είναι δωρεάν για τον κόσμο, εκτός βέβαια από τη συγκεκριμένη συναυλία της Φωτεινής Δάρας που θα υπάρχει γενική είσοδος 8 ευρώ και το μειωμένο εισιτήριο των 5 ευρώ. Θα υπάρχει βέβαια και συναυλία τοπικών συγκροτημάτων. Σε δεύτερη φάση, λοιπόν, η δεύτερη θεματική ενότητα έχουμε το χορό. Έχουμε διάφορα χορευτικά συγκροτήματα, φυσικά συμμετέχει και η Δημοτική Σχολή Χορού και το παράρτημα της Νέας Καρβάλης και η Δημοτική Σχολή Χορού της Καβάλας με διάφορες εκδηλώσεις. Θα δείτε ότι οι εκδηλώσεις δεν είναι σε ένα σημείο. Έχουμε εκδηλώσεις στην παραλία, στο Φρούριο, στον Κήπο, στους Φιλίππους, είναι κάποιος στην Καρβάλη, βέβαια, την συναυλία που έχουμε εκεί πέρα. Έχουμε προβολές ντοκιμαντέρ, έχουμε 3 προβολές ντοκιμαντέρ στο γνωστό Ζέφυρο. Έχουμε ξεναγήσεις, λοιπόν, έχουμε 2 πολύ σημαντικές ξεναγήσεις που σας είπα και πριν. Έχουμε λοιπόν μία ξενάγηση από εδώ, από τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, που θα ξεκινήσει η ξενάγηση από το Δημαρχείο μέχρι το Υδραγωγείο. Ο αριθμός που θα δεχθούμε συμμετεχόντων σε αυτή τη συναυλία είναι μέχρι 30 άτομα. Θα υπάρχει τηλέφωνο που θα μπορεί κάποιος να δηλώνει συμμετοχή. Επίσης, μια δεύτερη πολύ σημαντική συναυλία είναι με τον ξεναγό Γιάννη ξενάγηση. Είναι με τον ξεναγό Γιάννη Κουρτσόγλου, περιήγηση στα βήματα του Αποστόλου Παύλου. Είναι πολύ σημαντική και η συγκεκριμένη ξενάγηση. Αφετηρία θα είναι το ψηφιδωτό του Αποστόλου Παύλου που είναι στον Άγιο Νικόλο και θα καταλήγει στους Φιλίππους με διαδρομή στα βήματα της Αρχαίας Εγνατίας. Φυσικά έχουμε τις γιορτές του Αποστόλου Παύλου και από εκεί και πέρα έχουμε δράσεις συλλόγων με τουρνουά σκάκι, αναβίωση του Κλείδωνα, έχουμε εκδηλώσεις στο 3ο Γυμνάσιο της Καβάλας, όπως επίσης το Πανελλήνιο Φεστιβάλ Ελληνικών Συλλόγων Κάθε Τόπος και Χορός, στα βήματα του Αποστόλου Παύλου 11η Χοροδιακή Συνάντηση και βέβαια την 9η Χορευτική Συνάντηση Πολιτιστικών Συλλόγων Δήμου Καβάλας για πράγματα για τα οποία ήδη σας έχει πει ο Μιχάλης. Και τελευταία θεματική ενότητα είναι οι εκθέσεις που
που σε αυτό το σημείο να πούμε ότι συμμετέχουν 13 δημιουργοί χειροτέχνες. Οι εκθέσεις συγκεκριμένες θα γίνονται στην παραλία της Καβάλας. Θα δείτε, οι περισσότεροι είναι καβαλιώτες, εκτός από ένα, αν δεν κάνω λάθος, που είναι από την Αλεξανδρούπολη. Θα δείτε διάφορες χειροτεχνίες, κεραμικά, ψηφιδωτά, ξυλόγλυπτα κτλ. Και για αυτό το σκοπό θα στηθούν και διάφορα περίπτερα βέβαια για να ικανοποιηθούν οι ανάγκες. Καλούμε βέβαια όλους τους καβαλιώτες να αγκαλιάσουν τις εκδηλώσεις αυτές. Άλλωστε, για τους συνδημότες μας γίνονται αυτές οι εκδηλώσεις. Και περιμένουμε να υπάρχει βέβαια να έχουμε και καλοκαιρία, γιατί όπως είπε και ο Μιχάλης, οι εκδηλώσεις περισσότερες γίνονται σε ανοιχτούς χώρους. Οπότε ευχόμαστε να μην έχουμε την σημερινή και τη χθεσινή κακοκαιρία και να μπορέσουμε όλοι να απολαύσουμε τις γιορτές.